του. Ναι! Έφη, ωραίο ρε εσύ το σκέφτηκες. Κι εγώ δεν κοιμάμαι. Καλά, τίποτα πάντα. Την ταβέρνα Κάπου ψηλά. Όχι εδώ, στα πέρα είναι. Πάλι πίσω έμεινε η Λάμπρογλου. Αλλάζει πάλι, αλλάζει. Μοντελάκι. Γρήγορα! Δημήτρη, πρέπει να αλλάξουμε κάμερες. Να πάρω εγώ τη δική σου, εσύ τη δική μου, να τραβώ εγώ εσένα, εσύ εμένα. Εσείς είστε το ντεκόρ. Πού και πού θα βγαίνετε κι εσείς. Η νεκρά φύση. Καλοπισμός. Ήθελες Λάμπρογλου και μπουφάν να βάλεις. Κάει και ο κόλος μας. Άρχισε να ψυχαλίζει, Και ακούω και κάτι βροντές. Μπράβο μπουρμπούρια. Σηκωθήκατε 5 παρά με εμβατήριο. Οδηγήσατε 3 ώρες στην ομίχλη. Επιτέλους συγχρονιστείτε. Αμάν άμα θα σκοτώσουμε κόσμο, πάει. Κατσίκι μύρισε. Από πίσω είναι η ωραία εικόνα. Δεν είναι απλά ωραία. Θα βγάλω εμένα με την ωραία εικόνα. Τζεντλεμάνης. Ναι! Δεν σταματά να μιλάνε ρε φίλε, με τίποτα. Με τίποτα, έχουν αναλύσει όλες τις θερμίδες. Και πάντα για φαγητό, Θα πάρει μπρος η μηχανή τώρα. Όταν μιλάμε για φαγητό, ξυπνάμε όλοι μας. 1520. Καλό ήταν αυτό. Κομμάτι. Θα ψηφίσουμε πάντα. Άμα έχεις μάθει στα δικά μας τα μονοπάτια, αυτά είναι παιχνίδι. Την είδα ήδη. Ρακόλυμνη και ξερό ψωμί. Παιδιά, 1 χιλιομετράκι έμεινε. Πάμε τρέχοντας.
Να το ευχαριστηθούμε. Από πού ήταν οι τρεις? Πιο γρήγορα, πάμε, Κολοτούμπα. Όχι από εκεί. Αυτό είναι. Όχι. Εκεί υπάρχει όντως η λίμνη. Πω πω. Πάρτε λέει αντιγανεμικά γιατί έχει λέει αεράκι και θα μιλάτε σε όλη τη διαδρομή. Σιγά σιγά λέει θα πάτε στην Αθήνα. Να ξέρω πάνω σου. Ωραία. Εσύ τι κάνεις και το πουλί? Η Χρήστου είναι πυροσβεστικό, παιδιά. Είναι άλλη κατηγορία. Δεν μπορώ να την πιάσω.